Καλώς ήρθατε Infinity Lovers! Είμαι η Γιώτα Δεπεγιώτη, Master Nail Trainer. Αν είσαι τεχνίτης ή τεχνίτρια, είσαι στο σωστό κανάλι. Μην ξεχάσεις, κάνε εγγραφή, πάτα το κουδουνάκι για να βλέπεις όλα τα νέα μας και φυσικά, αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like και άφησέ μας ένα σχόλιο. Σήμερα θα δούμε μια τεχνική no file σε επέκταση με Excel Gel Acrygel και ένα μονοφασικό προϊόν, το Essenza Gel. Θα βρεις αναλυτικά όλα τα προϊόντα που χρησιμοποίησα κάτω στο κουτάκι περιγραφής.